Αν μπορούσες να αλλάξεις τον κόσμο, από πού θα ξεκινούσες? Σε μια επαρχία που σβήνει, σε μια καθημερινότητα που αλλάζει μέρα με τη μέρα, υπάρχουν κάποιοι που μας έμαθαν τι σημαίνει να αγαπάς αυτό που έχεις δίπλα σου. Να παλεύεις για τα όνειρά σου και πως ακόμα και τα πιο απίθανα πράγματα είναι πιθανά. Μια ομάδα, μια γροθιά, ένας κοινός σκοπός. Η αγάπη για τον τόπο τους. Το 2010, όσοι τρέχαμε στο γήπεδο, ίσως ήμασταν μετρημένοι στα δάχτυλα των χεριών μας. Με τα χρόνια που πέρασαν, αυτή η κατάσταση άλλαξε, μεγαλώσαμε, ο ένας παρέσυρε τον άλλον, τελικά γίναμε πάρα πολλοί, από διαφορετικές ηλικίες, με έναν κοινό τόπο, το γήπεδο τότε, και έναν κοινό στόχο, να τρέχουμε. Γίναμε μια παρέα που τρέχαμε. Ο καθένας κατά μόνας ή και όλοι μαζί συμμετείχαμε σε αγώνες και ασφάλτινους και αγώνες βουνού. Όλα τα χρόνια, από το 2010 μέχρι και σήμερα. Σιγά σιγά άρχισαμε να κάνουμε κοινές προπονήσεις, να βγαίνουμε όλο και περισσότερο έξω από το γήπεδο, να κατακτούμε όλο και περισσότερο τα δικά μας τα βουνά, να ανεβαίνουμε όλο και πιο ψηλά, μέχρι που οι προπονήσεις μας φτάνανε μέχρι και τις κορυφές των Πιερίων και από πίσω μέχρι το λιβάδι της Ελασσόνας, μέχρι και τη φτέρη της Πιερίας. Έτσι λοιπόν, αφού γίναμε μια πολύ μεγάλη παρέα, άρχισε να πέφτει η ιδέα να συζητιέται γιατί δεν κάνουμε κάτι σαν παρέα, σαν σύλλογος. Προσωπικά το θεώρησα ότι ήταν ένας τρόπος να κάνουμε και τον τόπο μας γνωστό, γιατί όσοι τρέχουν γνωρίζουν ότι όπου δηλώνουν το όνομά τους, δηλώνουν και ένα σύλλογο ή μια παρέα από πίσω. Ειδικά στους αγώνες βουνού είναι και πάρα πολύ ελεύθερο. Έβλεπες team τάδε, ομάδα τάδε από την τάδε περιοχή, οπότε προέκυψε για να δηλώνουμε κάτι, να γίνουμε μια ομάδα κι εμείς. Όχι απαραίτητα σύλλογος. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε τι κάνεις πρώτο όταν θες να γίνεις μια ομάδα, δίνεις και ένα όνομα σε αυτό. Θέλαμε το όνομα να είναι κάπως διαφορετικό από τα κοινότυπα. Είχε πέσει η ιδέα από μένα να το πούμε τρεχαλάκηδες και από το Θανάση το Μαραμί να το πούμε λαχανιάριδες. Τελικά όμως, μετά από διαβούλευση και με το σκεπτικό ότι ο δρομέας είτε ασφάλτου είτε βουνού δεν κουράζεται, ξέρει να διαχειρίζεται τις δυνάμεις του, αποφασίσαμε να βγάλουμε το λαχανιάριδες και να μείνουν τρεχαλάκηδες. Όμως για να ξέρουν όλοι από πού είμαστε, το είπαμε τρεχαλάκηδες Σερβίων, έτσι προέκυψε. Κατόπιν βγάλαμε και το συμβολάκι, αυτό το λόγο που υπάρχει και στα μπλουζάκια που τύπωσε ο Θωμάς ο Θήμιος, το ΔΕΓΟΠ, το γυμναστήριο. Για την ιστορία έτσι, το σκιτσάκι αυτό το εμπνεύστηκε ο αδερφός μου, ο Ντίνος ο Πεκόπουλος, γιατί ασχολείται με σχεδιασμό, οπότε έτσι προέκυψε και αυτό. Στις προπονήσεις είχαμε καθοδήγηση από το Χρήστο το Γιλτίδη, που ήταν όλα τα χρόνια προπονητής του στίβου του Τιτάνα κάτω στο γήπεδο, μας έβλεπε, ενθάρρυνε πάρα πολλούς από εμάς, έδινε προγράμματα, συμβουλές
και του οφείλουμε και τις ευχαριστίες μας όλη αυτή η παρέα των Τρεχαλάκηδων. Με τα χρόνια η παρέα μεγάλωνε συνεχώς, όπως ανέφερα και προηγούμενα. Είχαμε όλες τις ηλικίες. Από τους μεγαλύτερους που είναι ο Μάκης ο Μπούσμπας και ο Χρήστος ο Τζικανούλας, μέχρι τους μικρότερους της παρέας που είναι τα δικά μου τα παιδιά, ο Γιάννης και η Μαρία. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και άλλοι μικρότεροι στην παρέα μας. Το δρομικό μου εμένα, εγώ έπαιζα ποδόσφαιρο 40 χρόνια, 41 χρόνια σταμάτησα και μετά από ένα κενό 10 χρονών, σε μεγάλη ηλικία σχετικά, στα 50, ξεκίνησα το δρομικό. Ένας λόγος που ξεκίνησα το δρομικό ήταν ο Χρήστος ο Κιλτίδης, ο γυμναστής που έχουμε εκεί στο γήπεδο. Μας έδωσε προγράμματα και βρήκαμε ένα άλλο κόσμο. Άνοιξε ένας ορίζοντας καινούριος για μας. Εγώ είμαι από τους τελευταίους που μπήκαν στο Σύλλογο των Τρεχαλάκηδων. Κατέβηκα στο γήπεδο μετά από κάποια προβλήματα υγείας για να βελτιώσω την σωματική μου κατάσταση. Με βοήθησαν πάρα πολύ τα παιδιά. Με βοήθησε πολύ ο Θωμάς ο Μπούσμπας, ο Γιλτίδης, ο Χρήστος ο προπονητής, από τον οποίο πήρα πάρα πολλά. Μου έδειξε τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να τρέχω, μου έδωσε πρόγραμμα να κάνω και έτσι κατάφερα να πηγαίνω σε κάποιους αγώνες, να παίρνω μέρος σε κάποιους αγώνες και βελτίωσα τη σωματική μου κατάσταση σε μεγάλο βαθμό. Βασικό μέλος των Τρεχαλάκηδων που αξίζει να γίνει και η κουβέντα ήταν και ο Θόδωρος ο Χατζής, που δεν είναι πια μαζί μας, ο Τεό. Αυτό που έχω να πω για τον Θόδωρο είναι ότι ήταν ένα παράδειγμα που μπορεί ο καθένας να το ακολουθήσει. Ο Θόδωρος ήρθε στο γήπεδο όντας χωρίς να έχει καμία σχέση, από όσο γνωρίζω, με τον αθλητισμό παλιότερα, και έφτασε με το πείσμα του, επειδή το αγάπησε αυτό και μπήκε στην παρέα μας και αγκαλιάστηκε και από όλους μας, να χάσει βάρος, γιατί ήρθε με πολλά κιλά, και να καταφέρει όλο και περισσότερο να βγάζει χιλιόμετρα στα βουνά. Και αυτό που έχω εγώ να θαυμάσω στο Θόδωρο είναι το πείσμα του. Σε όσους αγώνες τρέχαμε μαζί, είχε τέτοιο πείσμα να τον τερματίσει τον αγώνα, και δεν θα ξεχάσω τον τελευταίο αγώνα που τρέξαμε μαζί, δεν ξέρω αν έτρεξε κι άλλον αγώνα από τότε, τη Ροδόπη, τα 100 μίλια της Ροδόπης το 2020, που δεν κατάφερε να τα τερματίσει ο Θόδωρος, εγκατέλειψε στο 140 χιλιόμετρο από φοβερά προβλήματα στα πόδια του. Και μάλιστα όταν το είδα, απόρρισα κιόλας πώς κατάφερε ως τότε να φτάσει. Ήταν λοιπόν ένα παράδειγμα που αξίζει θαυμασμού, πώς κατάφερε πάντα να ξεπερνάει τα προβλήματα, να κάνει αυτή την υπέρβαση. Να σου πω, ο λόγος που βρίσκομαι εγώ σε αυτή την ομάδα είναι ότι συνέχεια με παρακινούσε, με έλεγε κατέβα κάτω στο γήπεδο, κατέβα κάτω στο γήπεδο να τρέξει, κατέβα. Και όντως όταν κατέβηκα, βρήκα αυτό το κλίμα που προανέφερα πριν, που ήταν πολύ ωραία, με δέχτηκαν τα παιδιά, με μπήκε το μικρόβιο, και τώρα αυτή τη στιγμή, αν δεν πάω για τρέξιμο, δεν μπορώ. Στην περίοδο του κορονοϊού η αλήθεια είναι ότι κάναμε πολλά χιλιόμετρα, γιατί είχαμε χρόνο. Με τις απαγορεύσεις, με αυτά, με τις δουλειές που δεν πηγαίναμε ή υπολειτουργούσαμε ή αυτά, είχαμε χρόνο και κάναμε πολλές διαδρομές. Καθαρισμό μονοπατιών που είπαμε. Δυστυχώς ο Θοδωρής αρρώστησε και το διάστημα και έφυγε, πέθανε. Ήταν το πιο άσχημο που μπορούσε να συμβεί. Δηλαδή, απίστευτο. Ο Θοδωρής ήταν ροκ, σε ροκ καταστάσεις ο άνθρωπος, ήταν αλλού και είχε κάποια θέματα υγείας με τα πόδια του. Και έτσι πήγαμε σε ένα γιατρό στα Γιάννενα και τον είδε ο γιατρός και είχε το αντίθετο της πλατυποδίας. Δεν μπορούσε να τρέξει. Αλλά είχε τέτοια θέληση ο άνθρωπος που τα προσπέρασε όλα και έκανε extreme αγώνες.
Η θέληση δηλαδή του Θοδωρή πάνω στα δρόμενα τα ξεπέρασε όλα. Ένα άλλο με το Θοδωρή, έβγαλε μαραθώνιο Αθήνας, είχε στόχο για 3,5, το έκανε 3 και 30 και 1 δευτερόλεπτο και το λέμε όλοι για ποιο λόγο δεν το έσπασε στο 3,5 και το απόλαυσε, έκατσε κάτω στον τερματισμό, προσευχήθηκε σαν τον Τζοβάνι στον τερματισμό και λέει εγώ θέλω να το απολαμβάνω αυτό το πράγμα. Ερχόταν, τον τροχίζαμε τα μαχαίρια στο μαγαζί, είχε πάρει και ένα πριόνι σπαστό, είχε τρέλα με τα μονοπάτια, είχε τρέλα. Θυμάμαι και με το Θοδωρή του Χολέβα πηγαίνανε, με τη Βούλα μετά πηγαίνανε. Είχε τρέλα με τα μονοπάτια, γιατί πήγαινε πλέον και σε μεγάλους αγώνες και είχε σαν όραμα να κάνουμε ένα μεγάλο αγώνα κάποια στιγμή εδώ στα Σέρβια, γιατί και το μέρος ευνοεί και τα γεννούσε όλα ο Τέος αυτά, τα ήξερε καλά. Τι να πω άλλο, είχε και την ιδέα και του αγώνα. Ήθελε δηλαδή, πέρα από το μεγάλο αγώνα που είχε να κάνουμε ένα ούλτρα, γιατί τον άρεσαν οι αγώνες οι μεγάλοι, του άρεσαν. Να κάνουμε και ένα αγώνα πιο μικρό ήταν δηλαδή και αυτός ήταν ο λόγος που το αγώνας που εν τέλει έγινε αφιερώθηκε στη μνήμη του και είναι αφιερωμένος και θα είναι αφιερωμένος στη μνήμη του. Αυτά. Μετά από ένα μεγάλο αγώνα που είχε κάνει ο Τέο Χάτζ πάνω στη Ροδόπη, ήρθε με μια όρεξη, με μια άβρα ότι πρέπει να γίνει αγώνας και στην περιοχή μας. Έπειτα ξεκινήσαμε να καθαρίζουμε τα μονοπάτια. Τα περισσότερα ήταν καθαρά. Υπήρχαν και κάποια κομμάτια τα οποία συνδεόταν μεταξύ τους που έπρεπε να καθαριστούν για να βγαίνει ένα μικρό τρέιλ, μια μικρή προπόνηση, μια μεγάλη. Ξεκίνησαν κάπου στο 19 η πρώτη απόπειρα. Κοίτα, ο καθαρισμός των μονοπατιών ξεκίνησε γιατί πηγαίναμε σε άλλα μέρη και κάναμε σε κάποιους αγώνες που είχαμε πάει και βλέπαμε, ρε παιδί μου, ότι αυτοί γιατί να έχουμε μονοπάτι, εμείς έχουμε τόσο βουνό δίπλα μας. Και υπήρχαν κάποια μονοπάτια. Εγώ ρωτούσα και στο μαγαζί κόσμο έτσι από τα χωριά που κατεβαίνανε και τα πεθερικά μου που είναι από τη Λαβανίτσα και λέει ότι παλιά υπήρχε μονοπάτι που ερχόμασταν, λέει, από τη Λαβανίτσα. Λέει. Υπάρχει ακόμα, πρέπει να υπάρχει, λέει, γιατί ήταν πατημένο. Και έτσι κάπου πήγαμε στη διαδικασία για να μπορούμε και εμείς να έχουμε τερέν για προπόνηση, να κάνουμε κάποιες διανοίξεις, να ρωτήσουμε που είναι τα μονοπάτια, που ήταν, ξεκινήσαμε εθελοντικά στην αρχή, μαζέψαμε τσάπες κτλ. Θυμάμαι τότε πηγαίναμε. Ξεκινήσαμε 2-3 άτομα, γίναμε 5, γίναμε 10 και έχει γενικότερα γερή, έχει πολύ φάση γιατί περιμέναμε την Κυριακή να πάμε όλοι μαζί να καθαρίσουμε τα μονοπάτια. Συγκεκριμένα ο Θοδωρής νομίζω ότι σε ένα διάστημα σκεφτόταν μόνο αυτό, πώς θα βγάλει διαδρομές στο βουνό, να πάμε και εκεί που καθόμασταν πίναμε καφέ, έλεγε αύριο θα πρέπει να ανοίξουμε το μονοπάτι στον Άγιο Μινά, παράδειγμα. Το έχει συνέχεια μέσα στο μυαλό του. Αρχίσαμε να ψάχνουμε νέα μικρότερα μονοπάτια κοντινά, τα οποία μπορούσαμε να δώσουμε στον κόσμο γιατί περπατούσε συνέχεια κάμπο, γινόταν λίγο χάμος. Βρήκαμε ένα παλιό μονοπάτι το οποίο μας το είχε πει ο Τέο Χάτζ που ενώνει τον Άγιο Παντελήμωνα με τον Άγιο Μινά. Μπήκαμε να το καθαρίσουμε, βρήκαμε κάποιες δυσκολίες, αλλαγές, τελικά το καθαρίσαμε και έγινε το νούμερο 1 προσβάσιμο μονοπάτι εκείνη την εποχή. Και θυμάμαι τότε ότι δεν είχαμε φτάσει να κάνουμε τα σκαλοπάτια που βγαίνουν στον Άγιο Παντελήμωνα. Μετά από κάνα μήνα-δύο μάθαμε ότι τα είχε κάνει ο Γιάννης ο Ζέρβας. Πήγε μόνος του γιατί και αυτός περπατούσε και τα είδε, είχε βάλει κάτι αλουμινάκια, κάτι ξυλάκια, κάτι τέτοια. Και επίσης θυμάμαι στον COVID τότε, γιατί θυμάστε ότι με τον COVID η άθληση ήταν το εξιτήριό μας, ότι είχε τόσο πολύ κόσμο, πήγαινε κόσμος δηλαδή και γενικότερα στο βουνό είχε κόσμο και στα κάστρα και σε αυτά. Και θυμάμαι ότι η αστυνομία είχαν μπλόκο, σταματούσε το περιπολικό απ' έξω και έκανε έλεγχο στα χαρτιά που βγαίναμε τότε με χαρτιά ή με μηνύματα, αν θυμάμαι καλά. Ναι, ήταν και τα μηνύματα τότε. Και έβγαινε για να τσεκάρει αυτούς που. Γιατί είχε μαστευτεί και πήγαιναν όλοι και είχε πολύ κόσμο.
Θυμάμαι τότε έπαιρνα και τα κορίτσια τότε ήταν μικρές, το 19 νομίζω. Και το 18 είχαμε κάνει, το 19 είχαμε κάνει αρκετά. Και έπαιρνα και τα κορίτσια μικρά εκεί. Και θυμάμαι, είχαμε πάει στο μονοπάτι Γίμηνα και τότε ήταν ο Αλέκος και έσκαβε με την τσάπα ρε παιδί μου και σε κάποια φάση τα κορίτσια είχε σταματήσει γιατί είχε κουραστεί και είχε δρώσει. Και του λένε τα κορίτσια, άντε, μην κάθεσαι. Τα κορίτσια τώρα ήταν 4-5 χρόνων, έτσι. Έχουν γίνει άλλες 2 προσπάθειες αγώνα, μεταξύ μας βέβαια. Έχει γίνει μία στον κάμπο του Σερβίων και διασταύρωση Βελβεντού και Σέρβια. Ήταν ο πρώτος αγώνας νομίζω που έγινε. Θυμάμαι που είχα κάτσει, γιατί το budget δεν υπήρχε τίποτα και είχα πάρει κάτι ροδέλες από το μαγαζί. Κάτι μεγάλες ροδέλες, γύρω στους 4-5 πόντους και τις τρυπούσα στο τρυπάνι για να τις κάνουν σχέδιο να γίνει σαν μετάλλιο. Είχα πάει στο Λαδιά, πήρα κορδέλα για να κάνουν τα μετάλλια. Τότε είχαμε συνοηθεί, είχαμε βγάλει τη διαδρομή, ήταν μέσα στον COVID και πολλοί τότε ακόμα δεν είχαν αρχίσει οι απογορεύσεις και είχαμε κόσμο, είχαμε σταθμό εκεί στις Ναγιάδες. Είχαμε ένα με ποδήλατο, κάποιος ήταν με το ποδήλατο τώρα και τραβούσε φωτογραφίες. Δηλαδή, ο Γιάννης Βλισσάρης ήταν με το ποδήλατο, τραβούσε φωτογραφίες. Και είχαμε πει ο καθένας να φέρει από χυμούς, τυροπιτάκια, διάφορα τέτοια. Και αφού έγινε ο αγώνας κτλ., κάναμε και βράβευση μπροστά εκεί στην είσοδο του γηπέδου. Μετά από 2 μήνες, αν θυμάμαι καλά, 1 μήνα, είπαμε θα κάνουμε στο βουνό 1. Τότε μαζί με τον Γιώργο το Θήμιο που το τρέξαμε λίγο. Απλά ήταν μέσα στο καλοκαίρι και ήταν πολλοί που είχαν σταματήσει από τις δουλειές τους και είχαμε, ας πούμε, ήταν ο Παναγιώτης Στοχάρης που είχε αναλάβει το catering. Είχαμε πάρει χορηγία από τον Πισιρίτσα, νομίζω μας είχε δώσει κάποια κρέατα. Είχαμε βάλει όλοι λεφτά και είχαμε ψητά. Ο ξαδερφός μου είχε φέρει τη μουσική, είχαμε και μουσική. Είχαμε βγάλει διαδρομή. Βέβαια, η διαδρομή για κάποιο λόγο ποτέ κανείς δεν ήξερε πόσο χιλιόμετρα είναι στο τέλος. Ξεκινήσαμε για λίγα, ούτε τέλος πάντων είχε το τζερτζελέτ και αυτό. Είχαμε, γιατί τότε μας είχαν πει πώς θα μαζευτείτε τόσα άτομα που αγορεύετε. Ο αγώνας είχε γίνει τότε στην Παναγία πάνω στην Καστανιά. Και θυμάμαι ότι όποιοι έμπαιναν στην είσοδο, ο Γιώργος Θήμιος είχε θερμόμετρο κεφαλής και τους θερμομετρούσε για τυχόν περιστατικά COVID, ας πούμε, και τα λοιπά. Και βγήκε πολύ ωραίο, μας βοήθησαν και από την Καστανιά εκεί πέρα, είχε έρθει και ο πρόεδρος τότε με το αγροτικό, μας ανέβασε πιο πάνω και με τα αγροτικά, ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Αντί από 15-20 άτομα μαζευτήκαμε καμιά 100-150 άτομα, φάγαμε πολύ καλά, τα λεφτά που είχαμε βάλει ήταν πέρα αρκετά, έφτασαν για φαγητά, για ποτά, για αλκοόλ, για τη μουσική, για ο Τιάκος έχει φέρει και χαλβά, θυμάμαι. Είχαμε ζητήσει και από το χωριό, ήταν πολύ ωραία κίνηση και μετά στρώσαμε και το χορό, γιατί είχαμε και μικροφωνική. Ο Λευτέρης είχε παίξει μουσική τότε, ο Αναστασιάδης. Και μετά αυτά που είχαμε τα παράπονα από τον κόσμο ήταν ότι γιατί δεν είπατε και εμάς, γιατί τα άκουσαν όλοι, είδαν φωτογραφίες. Είχαμε και τον Στέλιο Ντεμογιάννη τραβούσε φωτογραφίες. Ήταν πολύ ωραία κίνηση και ξεβγήκε ανέλπιστα καλά για πρώτη φορά. Το απόλυτο όραμα, τον Τρεχαλάκηδο να σου το πω, που ήταν και το απόλυτο όραμα του Χατζή, Τέο Χατζ, ήταν ένας ούλτρα αγώνας, ο οποίος θα ξεκινάει και θα τελειώνει από τα Σέρβια. Θα κάνει πολλά μονοπάτια του πλατανορεύματος, αρκετά μονοπάτια του Βελβεντού και θα πάει στην κορυφή της Τούρλας. Εκεί θα βγουν γύρω στα 70 με 80 χιλιόμετρα, είναι από τα πιο δύσκολα κομμάτια που θα μπορούμε να κάνουμε. Θα δείξει στο βαθύ μέλλον. Το όραμα της ομάδας των Τρεχαλάκηδων είναι από μια απλή παρέα που είναι στο Messenger, στο Facebook και μια παρέα που κάνει προπονήσεις και τα λοιπά και όλες τις υπόλοιπες δράσεις που έχουμε κάνει μαζί. Είναι κάποια στιγμή να γίνει σύλλογος, όχι για κάποιο άλλο λόγο γιατί θα δέσει περισσότερο, γιατί θα μπορεί νομικά να είναι καλυμμένη, θα μπορεί να έχει άλλη υπόσταση, θα μπορεί να ζητήσει πράγματα είτε από το Δήμο, την Περιφέρεια, οτιδήποτε να διεκδικήσει πράγματα. Γιατί τώρα όταν είσαι ένα τίποτα, γιατί μια παρέα δεν μπορείς να κάνεις το παραμικρό.
όραμα να γίνονται κάποιες δράσεις, διατροφητεύσεις, κάποια συμμετοχή σαν ομάδα σε άλλες εκδηλώσεις τυχόν του Δήμου, όπως μας χρειαστεί ο Δήμος ή άλλοι σύλλογοι. Τώρα που βλέπω κόσμο μεγάλης ηλικίας, ανθρώπους που δεν ασχολούνται με το βουνό και τους βλέπεις τώρα στο βουνό, αυτό για μένα είναι το μεγαλύτερο κέρδος. Να βγει ο κόσμος στο βουνό. Γιατί δυστυχώς ο καναπές είναι ωραίος, είναι γλυκός, αλλά τα προβλήματα που κάνει ο καναπές είναι πολύ περισσότερα από τα προβλήματα που θα δημιουργήσει τυχόν τρέξιμο τη βόλτα στο βουνό. Γι' αυτό ένα μεγάλο στοίχημα για μένα είναι αυτό, να τραβήξουμε όσο γίνεται περισσότερο κόσμο, να ακολουθήσει την τρέλα μας και για δικό του όφελος. Μέσα από το τρεχαλάκι δε Σερβίων, τα Σέρβια γίνανε γνωστά σε όλο το δρομικό κίνημα του βουνού. Γιατί η παρέα μας συμμετέχει σε πάρα πολλούς αγώνες, ειδικά της Βόρειας Ελλάδας, σχεδόν σε όλους τους αγώνες βουνού, άλλοι από εδώ, άλλοι από εκεί, μοιραζόμαστε, ο καθένας όπως μπορεί και όσο μπορεί. Και πάντα υπήρχε στο μυαλό μας το να γίνει κάτι αντίστοιχο και στη δικιά μας περιοχή. Ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, μετά τις εκλογές, να εκλεγούμε και εγώ και η Δώρα Αγοραστού στο Δήμο, σε θέσεις, εγώ σαν πρόεδρος Νομιτικού Συμβουλίου και η Δώρα σαν αντιδήμαρχος πολιτισμού και αθλητισμού. Να πάρει σάρκα και ουστά αυτός ο αγώνας. Η Δώρα ήταν αυτή που επέμενε, το έχω πει πολλές φορές, θα το πω άλλη μία. Αν δεν υπήρχε η Δώρα να μας τσιγκλίσει, ο αγώνας αυτός δεν θα είχε γίνει, τουλάχιστον φέτος, και θέλω να πιστεύω για κάποια χρόνια δεν θα γινόταν. Αυτός ο αγώνας άργησε πάρα πολύ για την περιοχή μας. Έπρεπε να είχε ήδη γίνει και αυτό εισπράξαμε από πολλούς ξένους αθλητές και στα δρόμενα μέσα που ήταν. Αλλά βγήκε πολύ ωραίος αγώνας. Δώσαν και την ψυχή κάποιοι για αυτό το πράγμα και στέθηκε με επιτυχία. Ο χρόνος πίεζε λίγο γιατί έπρεπε ο αγώνας να γίνει στην πιο όμορφη εποχή του χρόνου που είναι η Άνοιξη για το συγκεκριμένο κομμάτι, οπότε είχαμε ένα περιθώριο μικρό χρόνο και γι' αυτό το πήραμε ζεστά τα μονοπάτια. Ανοίχτηκαν κάποια καινούργια μονοπάτια, κάποια είχαν ανοιχτεί από προηγούμενες εποχές, από την προηγούμενη περίοδο. Κάποια μονοπάτια τελειοποιήθηκαν, όπως ένα κομμάτι του πλουγού που το έκανε ο Σαλτζίδης ο Γιώργος. Κάστρα Mountain Trail, ο αγώνας μας. Απόλυτα ικανοποιημένος. Στην αρχή μόλις είπαμε το ναι, κάναμε τη σημάζωση εκεί στην Αντιγόνη για να δώσουμε το ok για τον αγώνα. Λέω ότι ξέρεις δεν θα θέλει πολλά πράγματα, θα είναι εύκολο. Τελικά ήταν από τα πιο δύσκολα κομμάτια που έχω κάνει. Έπρεπε να δώσουμε πολλές ώρες εργασίας και στα μονοπάτια και σε γραφειοκρατία και σε χορηγούς και στα πάντα, τα πάντα. Με αυτό που είχαμε να κάνουμε περισσότερο όμως ήταν η ασφάλεια των αθλητών. Οπότε δώσαμε τον καλύτερό μας σε αυτό, καθαρίσαμε τόσο καλά τα μονοπάτια, βάλαμε τόσο καλή σήμανση για να μην χαθεί κανείς και ένα όραμα έγινε πραγματικότητα. Και ο απότερος, κατά τη γνώμη μου, σκοπός είναι η ανάδειξη της περιοχής κάνοντας τα χόμπι μας. Η περιοχή μας πιστεύω ότι δεν έχει να ζηλέψει τίποτα απολύτως από άλλες ημιορεινές ή ορεινές περιοχές, γιατί όπως είδατε στον αγώνα συνδυάσαμε κάστρα, φαράγγι, γεφύρια, λίμνη, πανοραμικές εικόνες οι οποίες πολλοί κόσμος που ήρθε μιλάει με τα καλύτερα λόγια. Και όλα αυτά γίνανε στον αγώνα. Δηλαδή είναι κάτι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό για την περιοχή, γιατί χρόνια τώρα ακούμε ανάδειξη της περιοχής, ανάδειξη του ορεινού όγκου, αξιοποίηση του ορεινού όγκου και όλα αυτά γίνανε μία μέρα. Τον κύριο λόγο της οργάνωσης τον είχε ο Δήμος, γιατί είναι ένα κομμάτι το οποίο απαιτεί λεφτά, απαιτεί νομική ευθύνη, απαιτεί όλα αυτά το οποίο εμείς σαν μια απλή ομάδα που είμαστε δεν μπορούμε να πάρουμε αυτή την ευθύνη. Ούτε τα χρηματικά ποσά, ούτε τη νομική ευθύνη, γιατί ένας αγώνας έχει νομικές ευθύνες, μην τυχόν γίνει κάτι. Ήταν μια οργάνωση, το πετυχημένο νομίζω είναι πολύ λίγο για να περιγράψει τι έγινε. Όταν ξεκινήσαμε μας είπαν οι υπεύθυνοι της χρονομέτρησης θα περιμένετε 250, το πολύ 300 άτομα, λέει, σαν πρώτη φορά. Και κάτι είναι που γίνεται εδώ και χρόνια σε όλα τα μέρη που έγινε. Και εμείς φτάσαμε γύρω στα 900 άτομα, ας πούμε.
Και όχι μόνο φτάσανε αυτά τα άτομα, τα εξυπηρετήσαμε, τα έφυγαν με τις καλύτερες εντυπώσεις, πάθανε σοκ κάποιοι, γιατί έτυχε στον αγώνα να έρθουν και 3 οργανωτές αγώνων που κάνουν αγώνα στη Βέρεια, στη Θεσσαλονίκη και στον Άσκιο, εδώ στα δικά μας τα μέρη. Αγώνες τώρα που τους κάνουν 20 και 30 χρόνια, έτσι, και πάθανε σοκ. Λένε, παιδιά, τι κάνει, αυτό δεν υπάρχει. Πολλοί κόσμος από την περιοχή μας δεν τα γνώρισε. Και όταν δεν γνωρίζουμε εμείς τις ομορφιές της περιοχής μας, δεν τις βιώνουμε μάλλον, όχι δεν τις γνωρίζουμε, πώς θα τις αναδείξουμε. Αυτό θεωρώ ότι είναι το σημαντικότερο. Και βέβαια για να γίνει αυτό υπήρξε ιδέα. Η ιδέα ξεκίνησε από τους τρεχαλάκηδες. Αλλά η ιδέα για να γίνει ο αγώνας, για να γίνει πράξη μάλλον, χρειάζεται πολλή δουλειά. Και ήμασταν τυχεροί διότι η Δημοτική Αρχή αγκάλιασε αυτή την προσπάθεια. Πετύχαμε να κάνουμε έναν αγώνα πάρα πολύ όμορφο κατά τη γνώμη μου και πετυχημένο. Ο αγώνας αυτός μπορεί να γίνει θεσμός μόνο με τη συσπήρωση. Χωρίς δηλαδή κανένα άλλο. Δεν μπορώ να φανταστώ δηλαδή αν υπάρχουν γκρίνιες, δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα γίνει θεσμός. Θέλουμε να τον κάνουμε θεσμό. Τα μονοπάτια για ένα μεγαλύτερο αγώνα, για ένα μεγαλύτερο trail, γιατί πολλοί από τους αθλητές μας είπαν ότι ήταν απίστευτο, ήταν πολύ όμορφο, αλλά τελείωνε γρήγορα. Στην ουσία τώρα ο όγκος των αθλητών που τρέχουν ένα 14 το κάνουν κάθε μέρα σχεδόν. Δηλαδή αυτοί που έχουν τρέξει και τρέχουν ορεινούς αγώνες, ένα 14 τους φαίνεται εύκολο. Θα δούμε τι θα γίνει. Ελπίζουμε ότι του χρόνου ίσως βάλουμε, ή αν όχι του χρόνου θα βάλουμε την επόμενη χρονιά σίγουρα ένα πιο μεγάλο τρέιλ, το οποίο θα πάει σε παλιά λάβα, παλιά καστανιά και θα γυρνάει. Και θέλω να είμαι θετικός, στη θετική σκέψη ότι θα γίνει θεσμός. Θέλω εδώ να σταθώ και να πω το εξής, ότι η επιτυχία οφείλεται στο ότι συνεργαστήκαμε. Ο Δήμος μόνος του δεν θα μπορούσε να κάνει έναν αγώνα τόσο επιτυχημένο. Οι τρεχαλάκηδες μόνοι τους δεν θα μπορούσαν να κάνουν τον αγώνα. Οι εθελοντές μόνοι τους δεν θα μπορούσαν να συνεισφέρουν σε αυτό. Όταν όμως υπάρχει συνεργασία και υπάρχει ομόνοια, βγάζουμε τον καλύτερό μας σε αυτό και έτσι αναδείχθηκε η περιοχή μας νομίζω με τον καλύτερο τρόπο. Χρειάστηκε πολλή οργάνωση και σκληρή δουλειά. Δεν θέλω να αναφερθώ στο κομμάτι των μονοπατιών. Θέλω να εστιάσω περισσότερο στο κομμάτι των εθελοντών, οι οποίοι πέρα από ότι, γιατί και οι τρεχαλάκηδες εθελοντές είναι, αγκάλιασαν αυτή την προσπάθεια. Εγώ δεν περίμενα ότι θα είναι τόσοι πολλοί, δηλαδή στην αρχή λέγαμε ότι θα είναι 20-30, ήταν πάνω από 100 οι εθελοντές και υπήρχαν εθελοντές σε όλο το μήκος της διαδρομής, εθελοντές στο πάρκινγκ που είναι πολύ σημαντικό, εθελοντές στην πλατεία που μαγείρεψαν, που σέρβιραν και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο όμορφο κομμάτι του αγώνα. Δηλαδή όλα τα σέρβια γίναμε μια αγκαλιά και βγάλαμε τον καλύτερο μας σε αυτό.
If you're going to try, go all the way. Otherwise, don't even start. If you're going to try, go all the way. This could mean losing girlfriends, wives, relatives, jobs, and maybe your mind. Go all the way. It could mean not eating for 3 or 4 days. It could mean freezing on a park bench. It could mean jail. It could mean derision, mockery, isolation. Isolation is the gift. All the others are a test of your endurance, of how much you really want to do it. And you'll do it, despite rejection and the worst odds. And it will be better than anything else you can imagine. If you're going to try, go all the way. There is no other feeling like that. Do it. Do it. Do it. Do it. All the way. All the way. You will ride life straight to perfect laughter.